Γεια σας! Σήμερα θα κάνουμε ένα haul βίντεο. Έχω πάρει μερικά πραγματάκια, τα περισσότερα είναι από Zample και θέλω να σας τα δείξω. Έτσι θα τα συζητήσουμε λίγο μαζί. Κάποια τα έχετε δει και στα αγαπημένα του μήνα. Λοιπόν, και όσες με παρακολουθούν στο Facebook σίγουρα θα τα έχουν δει, γιατί κάθε ώρα που ψωνίζω κάτι το ανεβάζω. Τώρα αν έχω ξεχάσει κάτι σίγουρα θα το έχω δείξει στο Facebook, οπότε ok. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα θέλω να σας δείξω αυτές εδώ τις μπαλαρίνες που μου πήρε η νονά μου για το Πάσχα και είναι γαλάζιες, όπως βλέπετε. Έχουν και αυτά εδώ τα πολύ ωραία καρφάκια που μου αρέσουν πάρα πολύ και τα πήρα από το Τσουκαλά μόνο 10 ευρώ. Ναι, αυτά εδώ και είναι πολύ όμορφα. Λοιπόν, μετά μου πήρε μία τσάντα και πήρα και άλλη μία τσάντα από το eBay. Λοιπόν, αυτή εδώ η τσάντα μου την πήρε η νονά μου πάλι από ένα μαγαζί στο Εγάλεο, μόνο 10 ευρώ και αυτή, πάρα πολύ ωραία. Έχει πάρα πολλές θέσεις βασικά, έχει αυτήν εδώ μπροστά, έχει άλλη μία εδώ πίσω, έχει πάρα πολλές μέσα, είναι πάρα πολύ βολική, είναι ένα χρώμα πιστεύω που πάει με όλα. Και μου αρέσει πιο πολύ γιατί έχει και να την κρατάς έτσι και μακρύ λουρί, που εγώ αυτό θέλω πιο πολύ για να την παίρνεις μαζί σου στο χιαστή έτσι και αυτά. Οπότε πάρα πολύ ωραία τσαντούλα αυτή, τη λατρεύω. Και μετά μία τσάντα από το eBay, 12 λίρες την πήρα, είναι αυτή εδώ. Και η αλήθεια είναι πως στεναχωρήθηκα λίγο γιατί στη φωτογραφία φαινόταν πολύ πιο ανοιχτό το χρώμα και μου βγήκε πάρα πολύ σκούρο τελικά, ήταν πάρα πολύ σκούρο. Αλλά το καλό της είναι ότι και κάθεται έτσι και μπορείτε να την πάρετε και στους ώμους, δηλαδή να τη φορέσετε έτσι και να την πάρετε στους ώμους. Θέλει να βγάλετε αυτά εδώ πέρα και να τα φτιάξετε ακριβώς όπως θέλετε εσείς. Εντάξει, μια χαρά ωραία τσαντούλα, είναι καλή, εντάξει, ok. Αυτά από τσάντες, παπούτσια και τα λοιπά. Όλα τα άλλα είναι καλλιτικά. Πρώτα απ' όλα θα σας δείξω από το Zample. Ξέρετε, το Zample σας έχω πει και σε άλλο βίντεο. Είναι ένα μαγαζί το οποίο δίνεται 37 ευρώ το χρόνο και παίρνετε κάθε μήνα από 6 πράγματα έως 10 πράγματα, ανάλογα τι member είστε. Εγώ έγινα Diamond και έτσι πήρα 10 πράγματα και μαζί με άλλο ένα που ήταν bonus 11 πράγματα. Οπότε μια χαρά. Πρώτα θα σας δείξω αυτό εδώ, είναι μία κρέμα ενυδατική της Nivea, είναι αυτή εδώ που λέει body souffle και τέλος πάντων είναι για στεγνά δέρματα, για πώς την ξηρά και έχει Z Butter, γι' αυτό την πήρα, επειδή έχει Z Butter μέσα και το Z Butter μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν την έχω ανοίξει ακόμα να τη χρησιμοποιήσω, όπως βλέπετε είναι κλειστή, οπότε σύντομα θα μάθετε περισσότερα για τη συγκεκριμένη κρέμα για το σώμα. Μετά πήρα αυτό εδώ τον αφρό από την Pantene, είναι κρεμώδες αφρός για εντατική ενυδάτωση, λέει, κανονική χονδρή τρίχα. Αυτό εδώ, εγώ από ό,τι τον είδα λέω θα είναι αφρός που θα κάνουμε μπούκλες και όλα αυτά. Είναι αφρός ενυδάτωσης. Είναι έτσι και κανονικά βγαίνει αφρός και το απλώνετε στα μαλλιά σας. Μυρίζει πολύ όμορφα, επειδή το χρησιμοποίησα, αλλά δεν είδα κάποια τρελή διαφορά στα μαλλιά μου. Δεν τρελάθηκα δηλαδή, αλλά ok, για δωρεάν που το πήρα με τη συνδρομή που είχα, μια χαρά δεν έχασα τα λεφτά μου τσάμπη, γιατί δεν είναι και οικονομικό, νομίζω κάνει 7 ευρώ. Μετά πήρα κάτι ξηραφάκια, νομίζω είναι αντρικά, είναι Comfort 4 λέει, με 4 λεπίδες από την Big. Απλά ήθελα ξηραφάκια και τα πήρα. Τα συνεντρικά, δεν πειράζει. Τη δουλειά μου θα την κάνω νομίζω. Μετά, ένα σαμπουάν, αυτό εδώ, το οποίο ήταν το bonus προϊόν. Ορζένε μπίρας, σαμπουάν ενίσχυσης και όγκου για λεπτά μαλλιά και για όγκο. Εγώ τώρα τελευταία θέλω όγκο, οπότε ήταν ό,τι έπρεπε για μένα αυτό εδώ το σαμπουάν. Δεν το έχω δοκιμάσει ακόμα. Μετά, αυτό που τρελάθηκε και μου άρεσε πάρα πολύ είναι αυτή εδώ εξαιριστική. Είναι της Wilkinson Sword και είναι για μπικίνι και έχει και για μπικίνι που είναι αυτό εδώ και για κανονικό ξύρισμα που είναι αυτό εδώ. Αλλάζει, είναι με ανταλλακτικά, παίρνει μπαταρίες, είναι μηχανικό αυτό, κάνει είναι σαν ξυριστική και μου άρεσε πάρα πολύ και ανυπομονώ να το δοκιμάσω.
μου φάνηκε πολύ ενδιαφέρον. Μετά πήρα ένα αντιλιακό της Καστάλια, που έχει 50 δίκτυα προστασίας και είναι για δέρματα με μεικτό δέρμα, δηλαδή με λιπαρό και αυτά. Είναι υποτίθεται δίνει μάτι λίγο, μα δεν είναι τόσο λιπαρό, γιατί συνήθως τα αντιλιακά προσώπου είναι λιπαρά. Αυτό ελπίζω να μου βγει καλό, δεν το έχω δοκιμάσει ακόμα. Αλλά η Καστάλια μου άρεσε σαν εταιρεία, οπότε οκ. Okay. Μετά πήρα αυτό εδώ το αντιλιακό για το σώμα με 30 δίκτυα προστασίας από τη Mastic Spa. Είναι σε σπρέι, μια χαρά, ούτε αυτό το δοκίμασα ακόμα. Για να δούμε πώς θα βγει και αυτό. Και τέλος από το Zample πήρα αυτήν εδώ τη μάσκα μαλλιών. Είναι της Vatchkoff, από τη σειρά Gliss. Hair Repair και είναι μόνο ενός λεπτού. Και θα την ανοίξω γιατί μυρίζει πάρα πολύ όμορφα, είναι έτσι. Αλλά δεν μπορείτε να το δείτε στην κάμερα μάλλον. Έχει στρασάκια μέσα η κρέμα και είναι φανταστικό, τρελάθηκα όμως πάρα πολύ. Ακόμα ούτε αυτή την έχω δοκιμάσει, ανυπομονώ να τη δοκιμάσω. Σίγουρα θα σας πω κάποια έτσι διάφορα που μου αρέσουν και δεν μου αρέσουν. Και τώρα από τον προηγούμενο μήνα στα Zample είχα πάρει αυτήν εδώ τη μάσκαρα από τη Max Factor, τη Defy False Lash Effect. Δεν ξέρω αν την έχω δείξει σε κάποιο βίντεο, αλλά τη λατρεύω. Και μου άρεσε πάρα πολύ, είναι έτσι και έχει πλαστικό βουρτσάκι με τρικούς και αυτά και έχει δίνει ένα πολύ ωραίο φυσικό αποτέλεσμα, διαχωρίζει και νομίζω ότι την είχα δείξει τα αγαπημένα του μήνα. Δεν είμαι σίγουρη, πάντως μου άρεσε πάρα πολύ. Σε περίπτωση που θέλετε να γραφτείτε και εσείς στο Zample, θα έχω το link από κάτω. Αν γραφτείτε από μένα με το δικό μου email, θα έχετε 50 πόντους έξτρα, οπότε θα ανεβείτε πιο εύκολα κατηγορίες για να παίρνετε περισσότερα πράγματα. Λοιπόν, και τώρα έχω κάποια λίγα πραγματάκια έτσι άλλα να σας δείξω. Πήρα αυτό εδώ, το Μανό, το οποίο είναι από την εταιρεία Annie Paris και είναι στο μαγαζί Ogi Ego, στη Victoria, αν ξέρετε, δίπλα από τα Floor Mac. 1 ευρώ μόνο. Και με 2 στρώσεις γράφει ακριβώς αυτό το χρώμα που βλέπετε. Είναι ένα άσπρο με ένα τόνο γκρι. Κάπως έτσι μου άρεσε πάρα πολύ. Έχω βάλει και φωτογραφίες στο Facebook, στη σελίδα μου. Εντάξει, δεν είχε πάρα πολύ καλή διάρκεια, αλλά μου άρεσε ότι ήταν πολύ έντονο το χρώμα και γενικά 1 ευρώ, εντάξει, τίποτα. Και μετά έκανα μια προσπάθεια, εγώ ήθελα πάρα πολύ καιρό να πάρω ένα τέτοιο μολύβι, σε αυτό εδώ το χρώμα, για τα μάτια. Και πήρα αυτό εδώ της Golden Rose από το Dust & Cream στο Περιστέρι και είναι το νούμερο 323 και δεν, ενώ γράφει στο χέρι πάρα πολύ όμορφα, αν μπορείτε να το δείτε, στα μάτια, για μέσα από το μάτι που το ήθελα εγώ, δεν γράφει σχεδόν καθόλου. Και πραγματικά το πήρα 2,5 ευρώ και ήταν τσάμπα τα 2,5 ευρώ. Και επειδή εγώ είχα λυσάξει με αυτό το μολύβι, είχε μια προσφορά στα Galerie de Beauté, τη Sere Duo. Παίρνετε 2 μολύβια ματιών και δώρο μια σκιά. Οπότε, πήρα αυτό το χρώμα που ήθελα από την Sere Duo, αυτό εδώ το ροζ, που είναι πάρα πολύ μαλακό. Και κοιτάξτε πόσο έντονα γράφει, είναι αυτό εδώ. Αυτό είναι της Golden Rose, αυτό είναι της Sere Duo. Κοιτάξτε πόσο έντονα γράφει και πόσο μαλακά. Κάνει ακριβώς αυτή τη δουλειά που θέλω. Και πήρε κι άλλο ένα που είναι beige. Αυτό πάλι από την Sere Duo. Και αυτά τα χρώματα τα πήρα πιο πολύ τώρα για το καλοκαίρι γιατί φωτίζουν απίστευτα το βλέμμα. Κοιτάξτε πόσο έντονα γράφει και πόσο μαλακά. Και φωτίζουν το βλέμμα και είναι απίστευτα. Και μου αρέσει πάρα πολύ και θα τα βουλευτώ οπωσδήποτε. Είναι, το ροζ είναι το νούμερο 39. Αυτό εδώ, και το μπεζάκι είναι το νούμερο 80. Και τα δύο είναι silky pencil, οπότε δηλαδή μαλακά καταλαβαίνετε. Και πήρα δώρο αυτήν εδώ την σκιούλα, Sere Duo Wet and Dry Sparkle for Eyes. Και είναι αυτό εδώ το wow χρώμα έτσι. Μου άρεσε πάρα πολύ, έχει πολλά στρασάκια. Αν θέλετε κάτι πιο ελαφρύ, το βάζετε με στεγνό πινελάκι και βγάζει πιο ανάλαφρο χρωματάκι. Αν θέλετε κάτι πιο έντονο, βάζετε με βρεγμένο πινελάκι και βγαίνει εντονότατο, πάρα πολύ έντονο. Και είναι το νούμερο... δεν λέει. Δεν έχει νούμεράκι. Λέει ότι είναι 2 γραμμάρια, αλλά δεν έχει νούμεράκι όπως βλέπετε.
Εντάξει, κρίμα. Και το τελευταίο πράγμα που έχω να σας δείξω είναι αυτό εδώ που το λατρεύω. Είναι αυτή η BB Cream. Σας την έδειξα και στα αγαπημένα του μήνα. Είναι της εταιρείας Holika Holika. Έχει 30 δίκτυ προστασίας. Και είναι Petite BB Cream Clearing. Λοιπόν, υπάρχουν άλλες 5 νομίζω που είναι για αντιγύρανση, για ενυδάτωση και κάτι άλλα τέλος πάντων. Αυτή εδώ η clearing είναι για πόρους, για σπυράκια κτλ. Είναι έτσι αυτό. Δεν θα σας κάνω το swatch γιατί σας το έχω δείξει στα γραμμένα του μήνα. Απλά ξαναλέω ότι είναι η τέλεια, πιο τέλεια BB cream για μένα. Είναι matte. Τι να πω, εντάξει δεν είναι τέλεια κάλυψη, δεν έχει τέλεια κάλυψη, έχει μέτρια κάλυψη, αλλά για μένα είναι μια χαρά τώρα το καλοκαίρι, θα την λιώσω, δεν υπάρχει περίπτωση και έχει και 30 δίκτυα προστασίας, οπότε μια χαρά. Αυτά είναι τα πραγματάκια που πήρα το τελευταίο διάστημα, κάποια πιο πριν, κάποια πιο μετά. Άμα θέλετε είπαμε να γραφτείτε στο Zample, θα έχω από κάτω link. Ό,τι άλλη απορία έχετε ρωτήστε με, ελπίζω να σας άρεσε και αυτό το βίντεο. Ελπίζω να φαίνονται τα μαλάκια μου. Θα δείτε το προηγούμενο μου βίντεο, είναι πώς τα έκανα αυτά εδώ τα μαλλιά, αν σας αρέσουνε. Θα τα πούμε πολλά πολλά φιλάκια, γεια σας!